Καλώς ήρθατε στο σημερινό επεισόδιο του Ask the Guitar Coach, το μοναδικό podcast στο οποίο απαντάμε τις δικές σας κιθαριστικές ερωτήσεις. Αν ενδιαφέρεστε να εξελίξετε το παίξιμό σας στο maximum βαθμό, στείλτε μου ένα email στο email ioannis@ioannis.org για να σας ενημερώσω για τα πακέτα εκμάθησης κιθάρας του Elite Guitar Coaching. Πάμε λοιπόν να δούμε τη σημερινή μας ερώτηση. Μπορεί μία τροποποιημένη Squier να ακούγεται καλύτερα από μια αμερικάνικη Fender Stratocaster? Αυτή μάλιστα είναι μια πολύ ωραία ερώτηση κιθαριστικού εξοπλισμού. Και η απάντηση είναι εννοείται πως ναι. Και μάλιστα δεν είναι καν ιδιαίτερα δύσκολο αυτό το πράγμα. Αν κάποιος αγοράσει μία Squier, μπορεί να τη βρει με 300 ή ίσως μερικές φορές 400 αν είναι πολύ καλό το μοντέλο ευρώ. Μιλάμε καινούρια, έτσι. Καινούρια 300 με 400 ευρώ. Αν πάμε για μεταχειρισμένη, με 300 ευρώ βρίσκεις από τα πολύ καλά μοντέλα. Μετά λοιπόν αρχίζουν οι τροποποιήσεις και μάλιστα γι' αυτό το λέω και αυτή την κιθάρα εδώ πέρα. Δεν είναι Squier, αλλά έχει πάρα πολλές από τις τροποποιήσεις για τις οποίες θα μιλήσω. Μπαίνει μία custom γέφυρα. Μπαίνουν οι δύο μαγνήτες. Σε αυτή την περίπτωση έχω βάλει δύο EMG. Έχουν αλλαχτεί φυσικά τα ηλεκτρικά γιατί χρειάζεται να αλλαχτούν για τους EMG. Οπότε είναι σαφώς καλύτερης ποιότητας από αυτά που έχει η μαμά Squier πάνω. Έχουμε αλλάξει το nut εδώ πέρα με κάποιο graphite nut, μα από γραφίτι. Καθώς επίσης και τα κουρδιστήρια να είναι lock. Για να ενημερώνεστε κάθε φορά που ανεβαίνει καινούριο επεισόδιο, μην ξεχάσετε να πατήσετε subscribe εδώ κάτω και επίσης πατήστε το καμπανάκι ώστε να σας έρχονται ειδοποιήσεις κάθε φορά. Και τώρα συνεχίζουμε με το υπόλοιπο επεισόδιο. Οι τροποποιήσεις λοιπόν αυτές εξαρτώνται από τον ήχο που θέλεις να βγάλεις, αλλά συνολικά δεν ξεπερνάνε περίπου τα 300 με 350 ευρώ. Στη χειρότερη να πω 400, δηλαδή στα πολύ πολύ να χρησιμοποιήσεις τα καλύτερα υλικά και τα πιο ακριβά και μαζί με την τοποθέτησή τους όλα αυτά τα πράγματα. Οπότε, έστω ότι κάποιος έχει αγοράσει την κιθάρα, όπως είπαμε, μια Squier μεταχειρισμένη στα 300 ευρώ, άλλα 400 τις τροποποιήσεις αυτές έχει φτάσει στα 700 ευρώ. Στα 700 ευρώ, αν μιλάμε για καινούριο όργανο, μπορεί να πάρει μια μεξικάνικη Fender. Είναι περίπου εκεί, ίσως λίγο παραπάνω. Παραπάνω, παρακάτω, ανάλογα με το μοντέλο, με βλέπετε, δεν είναι 100% γιατί βγαίνουν συνέχεια καινούργια μοντέλα τα οποία είναι λίγο πιο φθηνά κάποια, λίγο πιο ακριβά κάποια άλλα. Αλλά χοντρικά κάπου εκεί. Το όργανο λοιπόν, η Squier που λέμε, με αυτές τις τροποποιήσεις θα είναι πολύ πολύ καλύτερο από την μεξικάνικη Fender την οποία θα έπαιρνε την εργοστασιακή, εφόσον υπάρχει μία ικανή και αναγκαία συνθήκη. Και αυτή η συνθήκη είναι η εξής. Η ποιότητα των αρχικών ξύλων. Δηλαδή, αν μπορέσει κάποιος να σιγουρευτεί ότι έχει πάρει κάποιο μοντέλο Squier, το οποίο έχει σχετικά καλής ποιότητας ξύλα, κάτι το οποίο είναι λίγο πιο δύσκολο από ό,τι ακούγεται το να σιγουρευτούμε δηλαδή για αυτό το πράγμα, αν έχει σιγουρευτεί γι' αυτό, είναι πολύ εφικτό να φτιάξει μια σούπερ κιθάρα με το κόστος που μόλις είπαμε τώρα. Αν όμως όντως έχεις πάρει μία Squier που έχει καλά ή έστω συμπαθητικά ξύλα και κάνεις αυτές τις μετατροπές που είπαμε, με περίπου 700 ευρώ στη χειρότερη 800, έχεις πραγματικά φτιάξει μία Super Strat η οποία θα παίζει καλύτερα και από πολλά custom shop μοντέλα της Fender. Οπότε λοιπόν, εφόσον υπάρχει η δυνατότητα και η όρεξη να γίνουν κάποιες τροποποιήσεις στο αρχικό όργανο, είναι πολύ εφικτό το να το φτάσουμε στο επίπεδο ενός οργάνου υψηλότερης κατηγορίας και μάλιστα πολλές φορές να το ξεπεράσουμε κιόλας και σχετικά εύκολα. Αυτά λοιπόν για το συγκεκριμένο θέμα, ελπίζω να βοήθησα και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο του Ask the Guitar Coach. Γεια χαρά!